δρόμο σου θα βρεις αν θα την εμπιστευτείς. Δώσε στη γιαγιά να φάει και στην πόλη θα σε πάει, για να πάρεις οδηγίες, να μην κάνεις αταξίες. Εμπιστέψου τη γιαγιά, έχει να σου πει πολλά, και το δρόμο σου θα βρεις αν θα την εμπιστευτείς. Δώσε στη γιαγιά να φάει